short jigging αποτελεί μια εξειδικευμένη και εντυπωσιακή τεχνική η οποία σε σύντομο διάστημα έχει αποκτήσει αρκετούς οπαδούς. Πρόκειται για μια τεχνική που χρησιμοποιούμε μεταλλικούς πλάνους, όπου με εξειδικευμένο εξοπλισμό πραγματοποιούμε βολές και γρήγορες ανακτήσεις, τζιγκάροντας ταυτόχρονα για να δώσουμε ζωή στο μέταλλο. Το short jigging μπορεί να πραγματοποιηθεί σε διάφορα βάθη, ξεκινώντας από τον αφρό και τα μεσόνερα και φτάνοντας μέχρι το βυθό. Είμαι. Θα ακολουθήσουν δύο λούτσι, που σαν αρπακτικά αποτελούν συχνά αλλιεύματα σε περιοχές που κυνηγούν. Να πω όχι ρε Γιάννη, άμα μπορείς. Κάνει επίθεση, Δεν είναι καλά. Με κούρασε. Έλα μωράκια μου. Έλα. Να το. Είναι μαναλάκι. Ωραίο. Ναι. Είναι, ξέρεις, αυτά είναι... Έχουν δύναμη, είναι δαίμονες, δεν μαζεύονται εύκολα. Παρότι το μέγεθός του δεν είναι το μεγάλο. Αλλά έτσι. Ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι. Ωραίο. Θα κάνει χαρές ο Βερούχης με τα κοβεντεσάρια. Ότι είχε δίκιο τελικά. Ναι. Και στα απ' έξω. Α, και αυτό Το συνολάκι ήταν πολύ καλό. Έτσι δούλεψε πολύ σωστά. Τώρα στο μηχανάκι δεν συζητάμε. Και το καλαμάκι δούλεψε πολύ καλά. Τέλεια. Ιδιαίτερα στο τσιγκάρισμα, εκείνο χρειαζόμαστε. Δεν είναι μόνο να βγάλουμε το ψάρι έξω, είναι να τσιγκάρει και σωστά. Ωραία, το ματώσαμε. Το ματώσαμε και το ένα εργαλείο και το άλλο. Ωραία. Ναι. Ομορφιά είναι. Τουλάχιστον. Ναι, είναι ομορφιά, ωραίο. Α, και τώρα κατημένος. Θα τα αρπάξει. Συνήθως άμα τα αφήνω λίγο και το δείχνω ότι το τραυμάτισε τον πλάνο, δουλεύει. Τρώει το strike, το αφήνεις και πέφτει κάτω. Όχι, με χτυπάει, δεν έχω strike, με χτυπάει, το καταλαβαίνω και το αφήνω τον πλάνο να πέσει 2-3 μέτρα. Οπότε δείχνει ότι... Του δείχνω ότι πέρασε το δικό του, ναι, ότι το χτύπησε το ψάρι και τα ακολουθάει. Ναι. Στην πρώτη επαφή που θα έχω πάλι με τον πλάνο θα αρπάξει. Κατά 80% 90% δουλεύει. Εντάξει. Ναι. Μικρός είναι, αλλά ήταν φαγανιάρης. Ήθελε πλανάκο. Το έφαγε καλά, Ναι. Εδώ είναι για αυτούς που μου φωνάζουν, ότι χρησιμοποιώ μεγάλα αγκίστρια στο σορ. Κοίτα. Μεγάλα αγκίστρια είναι σιγουριά στο σορ. Δεν μπορούμε να το κρατήσουμε. Ναι. Από το πλάνο πιάστο, Ναι, αυτό πάω να κάνω, αλλά... Πώς θυμίσαι. Το σκίσω παλιάδος. Ναι. Βλέπεις, 7-0 είναι το αγκίστρι. Δεν έχει ανάγκη στο μικρό, δεν το χάνει το ψάρι. Έτσι. Προσπαθεί να αποφύγει το 7-0, αλλά δεν υπάρχει. Κλειδώνει. Τέλος. Άπαξε, τα ακούμπησε, τέλειωσε. Να του δώσω μια ευκαιρία να φύγει. Ναι. Το είχε πάρει πολύ καλά, δεν υπήρχε περίπτωση. Κοίτα.
Το πάνε. Το αγκίσι έχει το χρυσό κανόνα που λέει ότι πρέπει να είναι μεγαλύτερο από το Όχι, βάρος δεν του υπάρχει. πλάτου. Ναι, εντάξει. Ούτως ή άλλως, εγώ επειδή χρησιμοποιώ πολύ στενό μακρά πλανάκια και επειδή βάζω πάντα μεγάλα αγκίστια, δεν πιάνει. Ναι, αυτό είναι το σωστό. Δεν πρέπει εδώ πέρα να απομονεί ο πλάνος πάνω στο αγκίστη. Αλλά εσύ Τότε παρόλα συζητάμε. αυτά χρησιμοποιείς ακόμα μεγαλύτερο πλανάκι. Ναι. Ακόμα μεγαλύτερο αγκίστη. Ακόμα μεγαλύτερο αγκίστη είναι πάντα. Πάντα βάζω μεγαλύτερο. Ξέρεις, πάει ένα ψάρι όταν το ψάρι πάει να φάει, δεν μουντάρει έτσι. Είναι λάθος. Ναι. Ρουφάει και μουντάρει. Το ξέρεις αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Εφόσον ρουφάει, το πρώτο που θα πάρει ποιο είναι? Το αγκίστρι μου. Απλά να μου πεις είναι μεγάλο, πώς θα το πάρει? Βάζω ό,τι πιο ελαφρύ υπάρχει. Ό,τι πιο καλής ποιότητας αγκίστρι υπάρχει. Ελαφρύ, εννοείται ότι μετά από μερικά ψάρια το πετάω. Ούτε να κάτσω να μπω στη διαδικασία να τροφήσω. Αυτά. Και κοιτάω οπωσδήποτε να μην πομώνει. Τώρα υπάρχει και το άλλο, ότι δεν βάζουμε πολύ μακριά assist επάνω στον πλάνο. Φτάνουμε μέχρι εδώ. Εντάξει, αυτό είναι και το σωστό. Ένα ψάρι, ένας θηρευτής θα κοιτάξει να πάει αρπάξει το κεφάλι και όχι κάτω στην ουρά. Μάλιστα. Αποτυχημένα χτυπήματα με αυτόν τον τρόπο μπορεί να έχω 1 στα 10. Όχι παραπάνω. Αλλά όμως τα χτυπήματα που θα πάρεις θα είναι σίγουρα ψάρια. Ναι. Δεν θα καρφώσεις χωρίς λόγο. Ναι, ακριβώς. Τίποτα, θα είναι ψάρι και θα πιαστεί 9 στις 10 θα πιαστεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μ' αρέσουν οι πλάνοι που έχουν το κέντρο βάρους στη μέση. Γιατί μ' αρέσουν αυτοί? Πέφτουν πολύ αργά καταρχήν. Μπορώ να ψαρέψω. Για δείξε μας ένα. Εντάξει, αυτός εδώ είναι λίγο μπροστό ο βάρος. Είναι αυτός εδώ ένα τυπικό παράδειγμα. Ναι. Όπως θα σου δείξω και κάποιον άλλον. Αυτή είναι μεσόβαρη πλάνη. Γιατί είναι καλή, για εμένα πάντα? Μου δίνουν αρκετό χρόνο να ψαρέψω και σε ριχά νερά. Έτσι πέφτει πολύ αργά κάτω στο βυθό. Δεν χρειάζονται κάποιο ιδιαίτερο χτύπημα. Με κοντά χτυπηματάκια και την αγματάκια μπορούμε εύκολα να τους δουλέψουμε. Με long jerks πάλι μπορούμε να τους δουλέψουμε. Όσο για τους χρωματισμούς, κοίταξε, προτιμάμε ανάλογα και την ημέρα. Έτσι, και πώς θα είναι σήμερα που είναι μουντή ημέρα, εγώ προτιμάω πολύ φωτεινά χρώματα. Φωτεινά και έντονα δηλαδή. Φωτεινά εννοώ προς το ασημί. Όσο μπορώ πιο στο ασημί, ναι, ας πούμε τούτο εδώ πάλι, έτσι, ναι, να έχει αντανάκλαση. Βέβαια είναι πολύ επιρρεπές το νοηδίσιο στο ασημί από ό,τι έχω παρατηρήσει. Για τους λούτσους δεν μιλάμε, τρώνε τα πάντα. Και στα μανάλια πάλι αρέσει, αλλά πολύ πρωινές ώρες ή μουντές που κρατάμε όλη μέρα. Πάντα στη δικιά μου απόψη. Τους χρυσούς τους προτιμώ στο βυθό. Για συναγρίδα, για μαύρο. Βέβαια εδώ που τα λέμε, ό,τι γυαλίζει για ένα ψάρι είναι αμέσως θύραμα. Είναι μια ευκαιρία. Ο πλάνος τι κάνει? Δείχνει ένα χτυπημένο ψάρι, βαριά, άλλοτε λιγότερο, σε ένα θηρευτή που προσπαθεί όχι να ξεφύγει, ψοφάει, πεθαίνει. Οπότε τι είναι? Μια εύκολη μπουκιά. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε με ένα πλάνο. Έτσι, και αυτό για εμένα βοηθάει πάρα πολύ οι πλάνοι που έχουν βάρος στο κέντρο τους. Έτσι, μεσαίου βάρους. Παναγιώτη, δεν είσαι πολύ ψηλά για short jigging? Για να μπορέσω να το δουλέψω, όχι. Για να δουλέψω short μπορώ να τα δουλέψω. Να παλέψω ένα ψάρι με βολεύει, γιατί αν πάει να κοπανίσει τα βράχια από τον έλεγχο από ψηλά. Ναι, ναι. Έτσι. Όταν όμως είναι η ώρα να κατέβω, δηλαδή πρώτα κοιτάω το χώρο μου από κάτω. Ναι, να μπορείς να είναι προσβάσιμος. Να το πιάσω με τα χέρια να το γατζώσω. Τώρα το ψηλά σημαίνει ότι, όπως
όπως είναι εδώ τα βράχια που βλέπεις, έτσι κατεβαίνει και ο βυθός εδώ πέρα. Ναι. Οπότε αν είμαι χαμηλά, τι να σου πω ότι είτε χαμηλά είμαι είτε ψηλά, τσιγκάρω το ίδιο. Ο πλάνος παίρνει ζωή το ίδιο. Ναι. Έτσι. Ναι. Αν είμαι χαμηλά, ένα ψάρι εύκολα μπορεί να πάει επάνω να μου πέσει πάνω στα βράχια. Και να μου κόψει νήμα, να μου βραχώσει και οτιδήποτε. Όσο είμαι ψηλά έχω τον έλεγχο. Αφού δω ότι το έχω ελέγξει στο 90%, τότε κατεβαίνω κάτω για να μπορέσω να το πάω στα χέρια μου. Μάλιστα. Άσε που επιτυχάνω και καλές βολές. Σωστά. Τίποτα σε κανένα γλάρο κανένα φορά. Στο κεφάλι. Και μετά τη βολή αφήνεις να πατώσει. Αφήνω να πατώσει όλο. Το κυνηγάω και τη συναγρίδα, θα κυνηγήσω και το μανάλι. Πάντα χαμηλά θα χτυπήσει το μαγιάτικο και τα μαυρόψαρα. Εάν έχω αίσθηση ότι υπάρχουν τονοειδή, δεν χρειάζεται να το πατώσω. Παίζω πιο χαμηλά. Μεσόνερα, χτυπηνάω και χτυπάω. Είναι ωραίο μανάλι. Όχι, το κόψε. Αγαμώτο. Το κόψε. Έβαλε μούρι στο βράχο, δεν μπορούσα να κάνει κάτι. Ή το κόψε ή και πιάστη. Νομίζω το κόψε. Είναι παραπλάνος. Δεν νομίζω. Όχι. Έβαλε μούρι χαμηλά με τη μία. Τώρα μάλλον έχει κόψει παραπάνω. Κοίτα ρε εσύ. Στη μέση το κόψε. Κοίτα εδώ. Για να το δω. Φυτίλι το βγάλε. Αυτό το κακό όχι με τα παλιόβραχα. Ναι. Γιατί εκεί κάνει ένα κόψιμο απότομο, πολύ καλό κατέβασμα. Δεν είναι εύκολο να το σηκώσει πάνω. Τι να κάνουμε. Όχι, να το. Ακολουθούσε, Ναι, και πρέπει να είναι μανάλι πολυτελείας. Είναι καλό. Είναι καλό. Είναι καλό. Φαίνεται μέσα. Ναι. Δυνάμεις πολλές. Και χτύπησε πολύ κοντά, δεν έχει κουραστεί καθόλου. Το ακολουθάνε κι άλλα, Καθάρισες τη φάση μόνος σου. Ναι, δεν γινόταν αλλιώς. Το πρωινό στο πρόσφαγα. Αυτό επάνω. Έλα συνέχεια, ναι. Κρατάς λίγο. Ναι, βεβαίως. Όπου. Έτσι δείχνουμε και σε τι κατσάβρα ψαρεύουμε, έτσι. Ναι. Εννοείται αλλιώς. Ψάρι, δεν τρως. Καλά, είναι ότι το στάντα. Λοιπόν, κοίτα να δεις τι έκανε τώρα. Εάν δεν είχα 60 διάρι,
Κοίτα πως το έφαγε. Και δεν μου πήγε στα βράχια. 2 φορές Για να το δούμε λίγο. ίσα από ακούμπηση. Να το. Να το, κοίτα πως το έφαγε. Ναι. Φυτίλι το έκανε. Ναι. Λίγο ακόμα ήθελε. Πήγε και χτύπησε στα βράχια. Ναι. Να το και εδώ. Το έφαγε. Ναι. Ωραίο ψάρι. Άξιο. Για να το δω λίγο. Ναι. Ωραίο. Και έκανε ωραία μάχη. Με ταλαιπώρησε γιατί με χτύπησε πολύ νωρίς. Πολύ κοντά. Ίσα ίσα κόντευε να βγει ο πλάνος. Δηλαδή νομίζω ότι κόντευε να το σταματήσεις για να μην το... Ναι, 2 μανιβελιές ακόμη ήθελα. Ακολουθούσε. Θα το κόβα, ναι. Ακολουθούσε.